Το βραβείο για το καλύτερο σποτ που προωθεί την επιχειρηματικότητα απέσπασε η ελληνική συμμετοχή στις Βρυξέλλες. Στην εβδομάδα για την επιχειρηματικότητα που διοργάνωσε και φέτος η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, επιχειρηματίες αλλά και δημιουργοί παρουσίασαν τις ιδέες τους και συζήτησαν τις προοπτικές ανάπτυξης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων μέσα στο σύγχρονο δυσμενές οικονομικό περιβάλλον. Μπορούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις να βοηθήσουν την ευρωπαϊκή οικονομία να βγει από την κρίση και πώς θα μπορούσε να προωθηθεί η επιχειρηματικότητα στην Ευρώπη του 21ου αιώνα? Με αφορμή την εβδομάδα για την επιχειρηματικότητα, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έδωσε το έναυσμα και δημιουργοί από όλα τα κράτη-μέλη έστειλαν τις ιδέες τους. Σε πείσμα των καιρών, αλλά και εκείνων που θέλουν να βλέπουν μόνο τα αρνητικά της χώρας μας, η ελληνική συμμετοχή ξεχώρισε, αποσπώντας το πρώτο βραβείο για το καλύτερο βίντεο που προωθεί την επιχειρηματικότητα. Με εικόνες βγαλμένες από μια άλλη Ελλάδα, οι δημιουργοί του βίντεο έκαναν τη διαφορά, στέλνοντας ένα μήνυμα απλό αλλά γεμάτο ευαισθησία. Το κορίτσι κινητοποιήθηκε. Πήρε τα ίδια συστατικά, αλλά αυτή τη κινητοποίηση την οδήγησε να κάνει κάτι διαφορετικό και αυτό πιστεύω ότι ήταν και η επιχειρηματικότητα. Η ελληνική συμμετοχή άφησε μια πολύ καλή γεύση, ενώ τα λόγια της βραβευτήσας Μάρας Καποτά συγκίνησαν το κοινό που τη χειροκρότησε θερμά. This period of time that Greece is going through a crisis, you found out and appreciated the work from us, which means that we of course make mistakes, but we can produce good products. Thank you very much. You want to add something? You support Greece, you are Europe, we will you support. Στο πλαίσιο των εκδηλώσεων που διοργανώθηκαν με αφορμή την εβδομάδα για την επιχειρηματικότητα στις Βρυξέλλες, βραβεύτηκαν ευρωπαϊκές επιχειρήσεις που με μικρό προϋπολογισμό αλλά με μεγάλες ιδέες έχουν καταφέρει να κάνουν τη διαφορά στις ευρωπαϊκές και όχι μόνο αγορές.